Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Μίλα μωρέ. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Εδώ κοιτάτε, εδώ, σε μένα. Πάλι. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Από τα το φέρανε εδώ πέρα. Κάθεται στο σπίτι μέσα όλη μέρα. Όλη μέρα στο σπίτι. Κάθεται, παίζει. Το βράδυ έρχεται στο μαγαζί μου. Κάθεται και παίζει τη λύρα. Τραγουδάει, ούτε μιλάει καθόλου. Δεν μιλάει. Καθόλου δεν μιλάει. Παίζει και δεν μιλάει. Είναι ο καλύτερος οργανοπαίκτης της Κρήτης. Παίζει τη λύρα του, ούτε μιλάει. Δεν λέω τίποτα. Πες κάτι. Δεν λέω τίποτα. Πες. Δεν λέω τίποτα, δεν λέω. Όχι. Όχι, δεν λέω. Όχι, δεν λέω τίποτα, δεν λέω. Πραγματικά δεν ξέρω τι έγινε με αυτόν. Το θετικό είναι ότι θα έπρεπε να τρώει αγκάθια, ντομάτες, άγρια χόρτα, μπορεί ακόμη και σαύρες. Βέβαια δεν βρήκανε τίποτε από τις σαύρες, απολύτως τίποτε. Μόνο που όταν οι αρχές πήγανε να ψάξουνε, δεδομένου ότι οι σαύρες δεν έχουν κόκαλα, βρήκανε πολλά κεφάλια και υποψιαστήκαν ότι θα έπρεπε να τρώγε και σαύρες. Εγώ τον πήρα με τη βάρκα, έτρωγε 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 σαύρες. Περίεργο πράγμα. Πώς τα κατάφερε να μείνει μόνος τους ολόκληρο το νησί. Περάσανε Βενετσιάνοι, Σαρακινοί, Τούρκοι. Ό,τι λεπρούς είχε, τους είχαν διώξει όλους. Έμεινε ο μόνος. Όταν πια είχαν φύγει και οι τελευταίοι λεπροί, οι συγγενείς του βέβαια σκεφτήκανε πως καιρός ήταν να φύγει και αυτός. Τον βιάσανε. Πήγανε στις αρχές, ζητήσαν να τον φέρουν πίσω. Όλοι ενεργήσαν σαν συγγενείς, πήγαν οι αρχές, τον τραβήξανε και τον πήρανε πίσω. Τον γυρίσαν στον πολιτισμό, υποτίθεται. Στη Σπιναλόγκα όλα τα σπίτια ήταν μισοκατεστραμμένα, ακόμη και το νοσοκομείο δεν λειτουργούσε καλά. Αυτός βέβαια πήγε τώρα πίσω στον πολιτισμό.
Τελικά το μόνο που έχει μείνει στη Σπιναλόγκα είναι μια παλιά γεννήτρια. Ο μόνος τρόπος για να φωτιζόντουσαν. Αλλά από την άλλη μεριά είναι ανοησία βέβαια, γιατί δεν είχαν καν τρεχούμενο νερό. Είχαν στέρνες που γεμίζαν από βροχή. Καμία οργάνωση. Όλοι όσοι πηγαίναν εκεί, προορισμό τους είχαν το θάνατο φυσικά. Όλοι το ξέραν πως μια μέρα θα πεθάνουνε. Λέγονται πάρα πολλές ιστορίες. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω μπροστά στην κάμερα, αυτός ο άνθρωπος μπορεί και να έχει πεθάνει τώρα. Υπάρχουν πολλές ιστορίες. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? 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 Τι μιλάς μωρέ? Γυρίσουμε τώρα αλλιώς. Όχι, όπως είστε, πέστε το. Εμείς τον πήραμε από εκεί, εμείς το σώσαμε. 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 Ο τελευταίος Τούρκος που παράτησε αυτό το νησί ανέβηκε σε ένα ψηλό βράχο για να πηδήξει στη θάλασσα να προλάβει τσάλους. Στο βράχο παρέτησε νεκιά το αποτύπωμα του ποδιού του και χτίσανε νεκιά μια εκκλησιά για να θυμούνται οι δικοί μας το γεγονός. Ο τελευταίος Τούρκος που παρέτησε τούτο το μικρό νησί ανέβηκε σε ένα ψηλό βράχο για να πηδήξει στη θάλασσα να προλάβει τσάλους. Στο βράχο απάνω παρέτησε το αποτύπωμα του ποδιού του και χτίσανε και μια εκκλησιά για να θυμούνται οι δικοί μας το γεγονός. Ο τελευταίος Τούρκος που παρέτησε τούτο το μικρό νησί ανέβηκε σε ένα ψηλό βράχος και να πηδήξει στη θάλασσα για να προλάβει τσάλους. Παρέτησε εκεί το αποτύπωμα του ποδιού του και οι δικοί μας κτίζανε μια εκκλησιά για να θυμούνται την ιστορία. Όταν ήρθαν να τον πιάσουν δια της βίας βέβαια, γιατί αυτός έλεγε εγώ δεν φεύγω, δεν πάω πουθενά, τελικά τον βιάσανε, τον βάλανε μέσα σε μια βάρκα και τον γυρίσανε. Έλεγε εγώ πώς μπορείτε εσείς να με διώξετε αφού με προστατεύει ολόκληρη ναυαρχίδα. Ο Φουκαράς φαίνεται τελικά κάτι είχε πάθει. Έβλεπε χαραγμένα κάτω καράβια και τα έλεγε για δικά του. Μεγάλη ατυχία. Μόνος του, σε όλο το νησί. Οπωσδήποτε στο τέλος στο μυαλό του κάτι θα είχε πάθει. Δεν εξηγείται αλλιώς. Είχανε φύγει όλοι και είχε μείνει μόνος του. Σαν γιατρός έχω πολλές περιπτώσεις να διηγηθώ. Συγκεκριμένα μια από αυτές είναι ένας λεπρός με την πρόοδο της αρρώστιας είχε χάσει τα πόδια του από εδώ και κάτω. Μια γυναίκα δεν είχε καθόλου χέρια. Ο ένας βοηθούσε τον άλλον. Πρέπει να σας βεβαιώσω πως οι λεπροί έχουν έναν ανεπτυγμένο ερωτισμό. Από ανάγκη ο ένας βοηθούσε τον άλλον. Για όλη τους τη ζωή ήταν μαζί. Αυτός άρχισε σιγά σιγά να χάνει και τα άλλα του άκρα. Στο τέλος είχε μείνει μόνο με 2 δάχτυλα. Και βεβαίωνε ώσπου να τα χάσει και αυτά θα πεθάνει. Τελικά δεν πρόλαβε γιατί πέθανε.
Δεν λέω τίποτα. Τίποτα, τι θα σας πω. Δεν λέω, έτσι γουστάρω. Δεν θέλω τίποτα. Δεν λέω τίποτα. Δεν λέω τίποτα. Τίποτα δεν λέω. Μου γουστάρω, δεν λέω τίποτα. Όχι, δεν λέω. Όχι, δεν λέω. Όχι, δεν λέω. Σας είπα δεν λέω. Όχι, δεν λέω. Τελευταία μου σας λέξη είπα δεν λέω. Τελείωσε. Τελείωσε, δεν λέω τελευταία μου λέξη, σας είπα δεν λέω τίποτα. Δεν λέω. Δεν μ' αρέσει, δεν λέω. Δεν λέω. Τίποτα δεν λέω. Δεν λέω τίποτα. Σας είπα τελευταία μου λέξη, αυτό είναι. Τελείωσε.